Θα βάλουμε σκατά. Μπλα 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 μπλα. Μαλάκα, πρόσεχε! Προσέχω, μπάσταρδο! Να χεστείς πούστη! Ήρθε το αλάνι, μπάσταρδα! Φύγε ρε μαλάκα! Και η πούστη. Καληνύχτα, γουρούνα! Να χεστείτε, μπάσταρδα! What? Είναι πρωί και τα γαμημένα γουρούνια πάνε πάλι εκεί. Γεια σας κοριόλιδες, ελπίζω σήμερα να είστε χάλια. Όχι άλλος. Πολύ ωραίο σπίτι. Ωραία, τικ, όπως η κούνια. Μαχαίρι στην καρδιά, φίλε. Ορίστε η γαμημένη κούνια σας. Θα κάνω κούνια. Σλατ. Μπράβο γαμημένη. Παίρνεις χάλια στην κούνια σου. Οκ, και τώρα μολακές, τι θα κάνουμε? Για μαλάκες, τι κάνετε? Γεια σου ρε κοριόλα. Γεια σου μαλακισμένη. Αφήσουμε τους παιδες με να παίξουνε μαζί. Χοντρέ, τι λες? Ναι. Τι μαλακισμένα πηγαίνετε παίξτε, εμείς έχουμε δουλειά. Oh my god. Ωραίο το φτωχό σπίτι σας. Το ψηματάκι θέλει και μπαμπουμ. Πρώτη φορά βλέπω κούνια. Εγώ όχι. Γιουνιου. Κάνω κούνια. Ωραία είναι η κούνια. Όχι, να πέσω σαν τον κόλλο σου. I'm a baddie. Next day I'm real preppy. Sorry I'm feeling lazy. That's just 'cause I'm